Πώς φυτεύω τις πατάτες. Τις πατάτες μπορεί να τις φυτέψεις τέλη Φλεβάρι, για εδώ για Αθήνα, δηλαδή από 15 και μετά, με κίνδυνο αν βγούνε και κάνει το Μάρτι κανένας πάγος να τις χάσαμε. Αλλά τότε είναι ο κατάλληλος καιρός, 15 Φλεβάρι μέχρι 15 Μαρτίου. Και τώρα τι μου ήρθε εμένα και φυτεύω τώρα πατάτες. Απλά ανακάλυψα ότι ο κήπος μου έχει να βάλω 2 σειρές. Εφόσον τακτοποίησα τα υπόλοιπα και έχω συμπαδέψει που θα βάλω και αυτά που λείπουν, και έτσι πήγα αγόρασα πατάτες. Πατάτες όμως έχουν φυτρώσει. Πολύ καλό αυτό. Αλλά θέλουν μεγάλη προσοχή κατά το φύτεμα. Να μην σπάσουν τα κλωναράκια αυτά που φύτρωσαν. Πάνω απ' όλα όμως χρειάζεται ένα βαθύ δούλεμα και τρυφερό έδαφος. Και πώς το καταφέρνω αυτό? Εδώ. Τα υπολείμματα ξύλου που λέει και ένας φίλος μου, τα σάπια υπολείμματα ξύλου, εγώ το λέω χούμους, κατάλληλο για να κάνει το χώμα τρυφερό. Και ξεκινάω με το δούλεμα. Υπολείμματα ξύλου, χούμους, ενίσχυση. Δεύτερη ενίσχυση. Και όσοι ρίξετε τέτοιο υλικό, να ξέρετε, χρειάζεται και περισσότερο πότισμα. Ένα σκάψιμο ακόμα και να φτιάξω τις γούρνες. Ξέχασα πάλι να βάλω τα γάντια και θα με κράξει ο φίλος μου ο Βαγγέλης. Ανακάτεμα. Καλό ανακάτεμα. Και με πολύ μεγάλη προσοχή. Πάρα πολύ μεγάλη προσοχή. Θα βάλω 3 πατάτες σε κάθε γούρνα. Και έτοιμη η πρώτη γούρνα. Κι ας έχουν βγει και λίγο έξω, δεν πειράζει, γιατί αμέσως θα μεγαλώσουν. Πάω παραδίπλα.
πατάτες έχω φυτέψει αρχές Γενάρη, γιατί μου τις έδωσε φυτρωμένες ο φίλος μου ο Γιώργος και είπα να τις φυτέψω, και κάποια στιγμή που έκαμε πάγος τις σκέπασα και έτσι γλίτωσαν, αλλά έχουν πάνω πυρουνόσπορο. Συνήρθαν λιγάκι με το ψεκασμό που τις έκανα με θεοχαλκίνη και έχω ελπίδες. Απαραίτητο το πότισμα, και αν έχετε χώρο, γιατί εγώ δεν είχα χώρο πολύ, η μία σειρά με την άλλη πρέπει να είναι γύρω στους 70 πόντους. Εδώ είναι λίγο πιο στενά. Η γούρνα η μία από την άλλη είναι πολύ καλά, γύρω στους 60 πόντους, αλλά το κακό είναι με τη σειρά. Η μία σειρά έπρεπε να ήταν πιο πέρα. Παρόλο που τις πατάτες δεν τις έβαλα στο χρόνο του, για να επαναλάβω, είναι 15 Φεβρουάριο μέχρι 15 Μαρτίου, ο κατάλληλος καιρός. Εγώ τις έβαλα αργά, είχαν φυτρώσει, έχω ελπίδες όμως, θα καταναλώσω λίγο νερό παραπάνω, αλλά δεν πειράζει. Η μία γούρνα από την άλλη χρειάζεται γύρω στους 60 πόντους και η μία σειρά με την άλλη γύρω στους 70 με 75. Βγάλαμε και τα καρότα, μοσκομυρίζουν. Και χτες δοκίμασε η γυναίκα μου, γιατί σήμερα δεν ήρθε, έκαμε απεργία, λέει, θέλει τα δεδουλευμένα της, με παράτησε. Και είναι πολύ νόστιμο. Ένας οδηγός ακόμα πώς θα φυτέψετε τις πατάτες σας, απλώς πρακτικός. Δεν σας πάω ότι μάθαμε σχολείο, αν τις κόψεις έτσι, αν τις βάλεις σε τρίας και θα βγουν και θα κάνουν, ναι, όλα αυτά γίνονται. Πάρτε πατάτες, βάλτε τις, φυτέψτε και θα πάρετε τον καρπό σας. Μην ξεχάσετε να κάνετε like, το καμπανάκι και να μεταδώσετε το βίντεο. Θα βοηθήσω με κόσμο. Σας ευχαριστώ πολύ.